χθες έγινε παρουσίαση στην Επιτροπή Μεταφορών και ένας από τους ανθρώπους που μίλησε εκεί ήταν η κυρία Ευδοκία Τσαγκλή, μέσω Skype βεβαίως, αλλά μίλησε. Και μάλιστα από ό,τι είδα μίλησε στα αγγλικά, δηλαδή μετάφραση γινόταν στα ελληνικά για όσους θέλουν να την παρακολουθήσουν να πνευστεί. Μίλησε σε μία από τις γλώσσες του Ευρωκοινοβουλίου. Εγώ θα προτιμούσα να την ακούσω στα ελληνικά και να τα μεταφράζουν εκεί για τους χαρτογιακάδες, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν είναι εκεί το θέμα. Μίλησε ως επιζήσασα και είπε μερικά πράγματα που έχουν εξίσου εξαιρετικό ενδιαφέρον, καθώς 14 μήνες μετά οι δικαστικές αρχές μόλις χθες κατέσχισαν τα ηχογραφημένα προ και κατά τη σύγκρουση. Για το μετά τη σύγκρουση θα μας πει η κυρία Τσαγκλή, διότι οι συγγενείς κάνουν και νέες μηνύσεις σε διοικητικούς και υπηρεσιακούς παράγοντες για την αλλίωση του χώρου. Καλημέρα, κυρία Τσαγκλή. Καλημέρα, καλημέρα κύριε Σαχίνη. Να σας πω, δεν ήταν τόσο πετυχημένη μετάφραση αρχικά. Ναι, ναι, το κατάλαβα. Το προτιμούσατε. Το κατάλαβα. Θα το αναρτήσω όμως σήμερα στο Instagram το βίντεο με ελληνικούς υπότιτλους για να είναι έτσι πιο σαφές. Έκανα την παρέμβασή μου χθες, όπως είπατε. Είπαμε κάποια καινούργια πράγματα. Συγκεκριμένα να σας πω έτσι λίγο τα σημαντικά, αν θέλετε να πούμε στον κόσμο. Ζήτησα και ζητήσαμε την διαφάνεια και την, το να δημοσιοποιηθούν επιτέλους οι αλληλογραφίες. Αχ, συγγνώμη, νομίζω δεν ακούγουμε καλά. Να δημοσιοποιηθεί επιτέλους η αλληλογραφία μεταξύ του Υπουργείου και του ΕΡΑ. Είναι κάτι που μέχρι τώρα μένει σε μυστικότητα και έχουν διαρρεύσει μόνο κάποια κομμάτια στον τύπο. Ζητήσαμε επίσης να δημοσιοποιηθεί ολόκληρη έκθεση του ΕΡΑ σε σχέση με τους λόγους της σύγκρουσης. Ούτε αυτή έχει υπάρξει προς το παρόν δημόσια έκταση. Την κρατάει επτασφράγη στο μυστικό, πρέπει να πω, η Κομισιόν για την ώρα. Να τα λέμε και για τους έξω. Μάλιστα. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Και ο λόγος είναι, έτσι όπως το έθεσα, ότι όχι μόνο θα μας κάνει να καταλάβουμε τι έγινε, αλλά θα ασφαλίσει και πάρα πολλές ζωές. Γιατί προφανώς είναι ένας ευρωπαϊκός οργανισμός και έχει πράγματα να μας πει. Αλλά ένα πολύ σημαντικό σημείο επίσης θα έλεγα είναι ότι προσωπικά ζήτησα να ελεγχθεί, καθώς ξέρω ότι έχετε βγάλει και στις αντιθέσεις φυσικά και στο ραδιόφωνο τον κύριο Κοκοτσάκη και έχουμε όλα αυτά τα καινούργια στοιχεία. Οπότε ζήτησα να γίνει και μια διερεύνηση σε σχέση με τις παράνομες μεταφορές, γιατί προφανώς αυτό το φορτίο δεν ήταν δηλωμένο. Και έτσι προκύπτουν αρκετά θέματα που και οικονομικά εγκλήματα μπορεί να κυνηγήσει η Ευρώπη, που βλέπουμε εντάξει ότι το οικονομικό είναι κάτι που μετράει για αυτήν, όπως η φοροαπαλλαγή. Γιατί όλα αυτά δεν τίθεται κάποιος φόρος. Μακάρι να γίνει αυτό ακουστό, γιατί θα μας βοηθήσει και σε αυτό το κομμάτι, γιατί αυτό το φορτίο κάπως πέρασε στην Ελλάδα. Τώρα από τα Σκόπια ήρθε. Από πού ήρθε, θα μπορούσαν να το διερευνήσουν, να μας βοηθήσουν καλύτερα. Κυρία Τσαγκλή, δεν ξέρω τι εικόνα αποκομίσατε. Η Επιτροπή, θα το πω ευθέως, έκανε την ανάγκη φιλοτιμία για να σας ακούσει εσάς, την κυρία Καριστιανού και τον κύριο Ασλανίδη, ή θεωρείτε ότι είναι κάτι πιο ουσιαστικό, γιατί είναι από τις κρισιμότερες επιτροπές του Ευρωκοινοβουλίου η Επιτροπή Μεταφορών στο θέμα σας. Άρα, έκανε την ανάγκη φιλοτιμία ή πιστεύετε ότι κινητοποιείται? Κοιτάξτε, εγώ είδα δύο εκπροσώπους. Η μία ήταν από την Τραμπ και η άλλη από την, και ο άλλος ο κύριος ήταν από τον ΕΡΑ, από την Κομισιόν. Είχαν μία σύντομη παρέμβαση. Είχα την επιθυμία, αν θέλετε, να ακούσω περισσότερα. Ναι, νομίζω ότι ήταν... Περίμενα να κάνουμε ένα διάλογο, αν θέλετε. Περίμενα να ακούσω ίσως κάποιες αποκαλύψεις. Βέβαια, εντάξει, προς το παρόν άκουσαν εμάς και ίσως σε ένα δεύτερο τρίτο βήμα κάνουν κάποιες ενέργειες. Αυτό θα είναι ακόμα πιο σημαντικό. Εννοείται. Ναι. Νομίζω καιρός θα δείξει αν απλά μας δάνεισαν τα αυτιά τους εντός εισαγωγικών ή αν ουσιαστικά έχει ξεκινήσει μια προσπάθεια αποκάλυψης και συνεργασίας. Κυρία Τσαγκλή, θέλω να σας ρωτήσω, μόλις χθες έγινε ντου από παντού στα κεντρικά εκεί του ΟΣΕ
για να πάρουν, λέει, τους σκληρούς δίσκους η δικαστική εξουσία. Μα εμείς την προηγούμενη εβδομάδα ακούγαμε τον Υπουργό Δικαιοσύνης εντός Βουλής, τον κύριο Φλωρίδη, εκτός από το ότι είπε ότι οι έρευνες που κάνετε εσείς συγγενείς είναι για τα μπάζα, μαζί και οι πολιτικοί που τις επικαλούνται είναι για τα μπάζα, αλλά και εσείς που έχετε κάνει τις έρευνες είστε για τα μπάζα. Λογικό είναι αυτό. Είπε και κάτι άλλο ότι η δικαιοσύνη, εντάξει, δεν ξέρω, λέει, αν υπήρξαν χαλκευμένα, ηχογραφημένα κτλ. Η δικαιοσύνη πάντως έχει τα πρωτότυπα από τις πρώτες μέρες. Τελικά τα έχει. Ναι. Δεν είναι απορία, δεν είναι ερώτημα. Ξέρετε, να πω ότι αυτό που λέγαμε όταν ήμασταν μικροί, αυτός που το λέει είναι το καθρεφτάκι. Έχει μια πολύ βαθιστόχαστη έννοια πολλές φορές και γνωρίζοντας τώρα το σύστημα, δυστυχώς το βρώμικο σύστημα, από πολύ βάθος. Και έτσι, λόγω μιας πολύ κακής κατάστασης, δεν μου κάνει εντύπωση πια τίποτα από όσα λένε. Δηλαδή, έχω ακούσει πάρα πολλές προσβολές και πάρα πολλά ψέματα. Και απλά επιμένω στο ότι ο καιρός θα δείξει. Όλα θα τα δείξει ο χρόνος και η αλήθεια στο τέλος θα φανεί. Είναι ένα μοτίβο αυτό, να μας ευτελίζουν, δηλαδή, μέχρι και στα μούτρα μας αυτά είναι προσβολή. Έτσι, είναι μεγάλη προσβολή. Και να το ακούσει από έναν υπουργό δικαιοσύνης. Όμως, νομίζω ότι ο κόσμος, ακόμα και με τέτοιες κινήσεις, γιατί είναι πάρα πολλά, δηλαδή, πραγματικά μπορεί να γραφτεί βιβλίο, γνωρίζοντας ακόμα και για πιο μικρά, όπως, που καθόλου μικρό δεν είναι, αλλά σε σχέση με τα υπόλοιπα, θέλω να πω συγκριτικά, βλέποντας ότι αυτό που λέγαμε τόσο καιρό που καταγγείλαμε, δεν υπάρχουν τα πρωτότυπα, δεν έχει γίνει κατάσχεση, που αυτό νομικά είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχει το πρωτότυπο. Νομίζω ότι σιγά σιγά καταλαβαίνει ότι όπως είναι στα αυτά, θα είναι και στα υπόλοιπα. Γιατί είναι μια σειρά λαθών και πια. Για πόσες συμπτώσεις να μιλήσεις, για μία. Αν κάτι λένε, αν είναι δύο φορές, τρεις φορές, τέσσερις, πέντε φορές, πάλι να είναι σύμπτωση. Είναι τόσες λοιπόν αυτές οι παραλήψεις. Που έτσι σιγά σιγά αρχίζει και επιβεβαιώνεται το μοτίβο που καταδεικνύουμε. Μάλιστα. Οπότε θεωρώ τουλάχιστον ότι σε επικοινωνιακό κομμάτι, παρόλο που είναι μια πιο μικρή αποκάλυψη σε σχέση με τις άλλες, έχει βάλει τον κόσμο σε μεγάλη αμφιβολία, ακόμα και αυτούς που έλεγαν εντάξει τώρα, έλα, συνωμοσιολόγοι είναι. Και όσο θα αποδεικνύονται αυτά, που δεν έχω καμία αμφιβολία, γιατί έχουμε πλέον και πάρα πολύ πλέον. Με τον κύριο Κοτσάκη νομίζω αρχίσαμε να συνεργαζόμαστε κάπου το καλοκαίρι. Αλλά έχουν βγει πάρα πολλά έτσι, τεχνικά, επιστημονικά στοιχεία στη φόρα που η κατάσταση θα ανατραπεί πολύ σύντομα και... Να μου επιτρέψετε εδώ να σας πω όμως, κυρία Τσαγκλή, ότι ενώ βγαίνουν από τους τεχνικούς σας συμβούλους πολλά στοιχεία στη φόρα, την ίδια στιγμή καλλιεργείται και ένα κλίμα ότι όλα αυτά είναι συνωμοσιολογίες και τραβηγμένα και αποκοίματα φαντασίας. Εμφανίζονται άλλοι εμπειρογνώμονες να λένε ότι μα δεν είναι, είμαστε και σίγουροι ότι είναι έτσι. Ενώ το Γενικό Χημείο του Κράτους έχει δώσει στίγμα και για ξυλόλιο και για τολουόλιο. Υπάρχει δηλαδή ακόμη και σε αυτά που αποκαλύπτουν οι δικοί σας τεχνικοί σύμβουλοι μία εξαιρετική καλλιεργημένη αμφισβήτηση και αρεσιμότητα. Και ενώ υπάρχουν πιστήρια, το κουλό στην ιστορία είναι ότι υπάρχουν πολύ περισσότερα πιστήρια από τη δουλειά των συγγενών, των θυμάτων και των τραυματιών και των τεχνικών του συμβούλων, από ότι από αυτούς που θα έπρεπε από την πρώτη στιγμή να είναι αρμόδιοι γι' αυτό. Δυστυχώς, αυτή είναι μια αλήθεια. Και δυστυχώς, παντού υπάρχουν παντού. Πολύ συχνά βλέπουμε δούριους ύπους, ειδικά έτσι σε σοβαρές καταστάσεις. Και... από την αρχή μου είχαν πει, και στην αρχή δεν το είχα πάρει σοβαρά, αλλά ότι να προσέχεις εσωτερικά, δηλαδή εξωτερικά ο εμφανής εχθρός και η εμφανής αντιπαράθεση είναι συγκεκριμένη, αλλά πολλές φορές δυστυχώς από μέσα μια κατάσταση μπορεί να μαυρωθεί. Τώρα εγώ θα πω και το εξής. Έκαστος το είδος του, είναι και αυτό, δηλαδή και σε σχέση με τους εμπειρογνώμονες. Άλλος είναι πολιτικός μηχανικός, μηχανολόγος μηχανικός. Άλλος είναι ειδικός στη φωτιά. Άλλος είναι χημικός. Νομίζω είναι καλό να προσέχουμε και, έτσι, και πιο συγκεκριμένες λεπτομέρειες σε σχέση με την ειδικότητα του καθενός. Νομίζω ότι ο κύριος Κοκοτσάκης και χρόνια στην πυροσβεστική και με την ερευνά του σε αυτό το κομμάτι είναι αρκετά δυνατός και εγώ τον εμπιστεύομαι γιατί είναι η ειδικότητά του. Και πέραν αυτού, βέβαια,
είναι και μικρές λεπτομέρειες που κάνουν τη διαφορά. Πάντα. Νομίζω πάντα. Ότι ο χαρακτήρας και η ευγένεια είναι επίσης κάτι που απλώνει το που κάνεις οτιδήποτε, γιατί κάνεις και τα πάντα. Εγώ είναι κάτι που το παρατηρώ και με την αντίστοιχη ευγένεια που αντιμετωπίζει κάποιος μια κατάσταση, αυτό μου κάνει μια καλή εντύπωση. Και με κάνει να θέλω να ακούσω περισσότερα και να είμαι πιο ανοιχτή στην πληροφορία που μου δώσει. Κυρία Τσακλή, οπότε, όταν... να πάω στο πιο ουσιαστικό. Γιατί κοιτάξτε, παρακαλώ. Το κομμάτι της διαδρομής μέχρι τη σύγκρουση και τη σύγκρουση από την οποία εσείς γλιτώσατε του χάρου τα δόντια κυριολεκτικά, είστε ένας από αυτούς τους ανθρώπους. Με έναν τρόπο, εντάξει, ηχογραφήσεις, όχι δεν είναι, είναι σοβαρό, αλλά βλέπω ότι και επικοινωνιακά και πολιτικά και αντιπολιτευτικά και υπηρεσιακά σταματάμε εκεί. Σταματάνε εκεί. Εσείς δεν σταματάτε. Το τι συμβαίνει από τις πρώτες ώρες και μετά στον τόπο με την αλλίωση του τοπίου, με τα επίμαχα βαγόνια της εμπορευματικής, με τα υλικά στην εμπορευματική, με τις διαπιστώσεις του Γενικού Χημείου του κράτους, δεν θα κουραστώ να το λέω αυτό, που μιλάνε για ξυλόλιο, τολουόλιο και άλλα. Με το γεγονός ότι 9 μήνες μετά εσείς, ο Σύλλογος, βρήκε αντικείμενα μέχρι και μέλη και γενετικό υλικό δικό των ανθρώπων, ότι κάποιος από τους συγγενείς βρήκε τον τόπο, γιατί πρέπει να το πω αυτό, που πέσαν τα χώματα. Το γεγονός ότι από το πρωί ευλαβικά σκάβαν, φρεζάραν το χώρο, παίρναν από εκεί, φορτώναν βαγόνια. Αυτά δεν ακούγονται, έχουμε μείνει στο ένα σκέλος. Κοιτάξτε, ισχύει. Εγώ κάνω εδώ και ένα χρόνο πολύ ενεργό ακτιβισμό πάνω στο θέμα, οπότε δεν περνάει η μέρα που να μην κάνω αποκαλύψη, αλήθεια είναι, και προσπαθώ, αγωνίζομαι όσο μπορώ να αποκαλυφθούν. Βέβαια λένε ότι μία είδηση είναι φρέσκια, ότι κάτι είναι νέο, όταν είναι καινούργιο για τα αυτιά του ακροατή. Δυστυχώς, του ακροατή, του θεατή. Δυστυχώς είναι πάρα πολλά τα οποία ακόμα η κοινή γνώμη αγνοεί, αλλά τόσο καιρό κάνουμε και μια προεργασία που όλα αυτά θα αρχίσουν να βγαίνουν στο φως ένα-ένα, αποδομώντας προηγούμενη πληροφορία και ενημέρωση που με τα μέσα μαζικής χειραγώγησης έχει τοποθετηθεί πολύ λανθασμένα. Και να πω ότι εδώ το μοτίβο είναι, για αρχή, τι λέει ο νόμος. Δηλαδή, λογικό είναι ο απλός άνθρωπος να μην έχει τόσο εξειδικευμένες γνώσεις. Ωραία, γίνεται ένα συμβάν, πάει με την κοινή λογική. Τι γίνεται με το τόπο του εγκλήματος. Βέβαια, μου που εκεί υπάρχουν νόμοι, υπάρχει ο κώδικας ποινικής δικονομίας με τα άρθρα 239 και 251 που εξασφαλίζει τα πιστήρια και δεν αφήνει όλα αυτά τα παράλογα και παράνομα πράγματα που έγιναν. Όλα αυτά σιγά σιγά προσπαθούμε να τα βγάλουμε. Εντάξει, είναι λογικό ότι και το πρώτο διάστημα ήταν πολύ σκληρό για όλους μας. Και όσοι άνθρωποι βγήκαν δημόσια να μιλήσουν, το έκαναν με πολύ μεγάλο πόνο καρδιάς, γιατί πραγματικά θες να πας να κλειστείς σε μια σπηλιά και να μην μιλάς σε κανέναν. Αυτό δυστυχώς εκμεταλλεύτηκε από πολλούς που θέλαν να περάσουν λάθος την πληροφορία, αλλά τώρα που κάπως έχουμε. Δεν μπορώ να πω καταλαγιάς και δεν μπορώ να το πω και απόλυτα για όλους αυτό, αλλά κάπως ο χρόνος λίγο-λίγο μας φέρνει σε μια κατάσταση που μπορούμε να είμαστε πιο ενεργοί και πιο εκδηλωτικοί. Σαφές. Πιστεύω ότι όλα θα φανούν, αυτά που είπατε όλα ισχύουν, αλλά θα φανούν σιγά-σιγά. Και να πούμε ότι το ξυλόλαιο, έτσι για τον κύριο Φλωρίδη που αναφέρατε πριν, αν είναι δυνατόν ένας υπουργός δικαιοσύνης να εκφράζεται έτσι. Μετά βέβαια το πήρε πίσω, δεν ξέρω αν το είδατε. Ναι, προσπάθησα να το ανασκευάσει ότι εγώ μιλούσα για πολιτικούς που το διαστρέβλωσαν. Ναι, αλλά δεν είναι έτσι. Όσοι πολιτικοί χρησιμοποιούν, λέει, τη λέξη μπάζα είναι για τα μπάζα. Ναι, αλλά το ότι μπαζώθηκε, ξεμπαζώθηκε ο χώρος, η έρευνα η δική σας το κατέδειξε. Για να τα λέμε να καταλαβαινόμαστε. Παίζουμε με τις λέξεις. Ναι, μα ξέρετε, είπε και το άλλο πολύ εύστοχο, όμως εύστοχο, εντός εισαγωγικών, έτσι λίγο κορεδεύω, ότι δεν είναι δυνατόν ένας υπουργός δικαιοσύνης να σχολιάζει μια ανεξέλιξη έρευνα. Τότε πώς ακριβώς έκανε αυτό το σχόλιο? Μήπως τελικά αναφερόταν στον εαυτό του, δηλαδή λένε εξελένε. Αλλά για να το δω έτσι σχετικά, γιατί έτσι το βλέπω για να μην τρελαίνω με την αλήθεια, ότι ό,τι κάνουν κάνει τη θέση χειρότερη.
Εγώ έτσι το αισθάνομαι. Διαφορετικά η αλήθεια είναι ότι το χάναμε με τόσα ψέματα που ακούγονται. Ας επιβαρύνουν τη θέση τους κι άλλο κι άλλο κι άλλο και κάποια στιγμή όταν λάψει η αλήθεια, το τοπίο θα καθαρίσει πολύ. Κάτι τελευταίο θέλω να σας ρωτήσω, κυρία Τσαγκλή. Τελικά 14 μήνες μετά, για σας κεντρική ιδέα, κεντρικό συμπέρασμα είναι ποιο? Έτσι όπως το έχετε βιώσει από την πρώτη μέρα που εσείς γλιτώσατε, άλλοι όμως δεν γλίτωσαν και μένετε όρθια παρά τα τραύματα, και εσείς και οι άλλοι, και για αυτούς που δεν γλίτωσαν και για αυτούς που γλίτωσαν και έχουν από σωματικά μέχρι ψυχολογικά τραύματα, 14 μήνες μετά, ποιο είναι το βασικό συμπέρασμα σας? Κοιτάξτε, είναι μια πολύ ωραία ερώτηση, αλλά θα ήταν πολύ μεγάλη απάντηση, έτσι, έχοντας συμμετάσχει και τόσο ενεργά. Καταρχάς, μου ήρθε πρώτα έτσι να σας πω στο μυαλό η συμβουλή του Πυθαγόρα, πριν πέσουμε να κοιμηθούμε, που έλεγε ότι πάντα πρέπει να σκεφτόμαστε τι έπρεπε να κάνω και δεν έκανα, τι έκανα και δεν έπρεπε να κάνω, και όχι, το τρίτο είναι τι έπρεπε να κάνω και δεν το έκανα. Μπερδεύτηκα τώρα, είναι ένα ρητό που λέω συνέχεια. Αλλά για τους πολιτικούς μας λοιπόν, ήταν πολλά αυτά που έπρεπε να γίνουν και δεν έγιναν. Έγιναν κάποια πράγματα που δεν έπρεπε να γίνουν. Και μέσα σε αυτό υπήρξε στη συνέχεια μια τεράστια συγκάλυψη. Γιατί κανένας δεν ήθελε να αποδεχτεί τα λάθη του. Με αυτό το ρητό Πυθαγόρας ξεκαθαρίζει ότι γινόμαστε καλύτεροι, γιατί συνειδητοποιούμε τελικά τι κάνουμε. Επομένως, ήταν μια υπόθεση ο σιδηρόδρομος που ούτως ή άλλως πήγαινε πολύ λάθος. Mm. Όταν έγινε το συμβάν, πάνω σε αυτό προέκυψαν, γιατί μέσα σε αυτό να βάλω και τα μαύρα βαγόνια, όχι μόνο ότι δεν είχαμε κανένα απόλυτο σύστημα ασφαλείας, ότι είχαν επενδυθεί τόσα κονδύλια ευρωπαϊκά και ελληνικά. Και ήταν τόσο λάθος η διαχείριση, όμως όλα αυτά έχουν το ίδιο μοτίβο. Για μένα αυτό είναι ένα δυσχέστατο αλλά τέλειο παράδειγμα του πώς η διαφθορά σκοτώνει. Φαντάζομαι ότι αποτελώνει... Φαντάζομαι, κυρία Τσαγκλή, ότι δεν είστε από αυτούς που υποστηρίζουν ότι ένας υπουργός, δεκανότατοι υπηρεσιακοί παράγοντες, πρωθυπουργός μια κυβέρνηση, καθόταν και συνομωτούσε πότε θα κάτσει ένα δυστύχημα. Δεν λέτε αυτό. Λέτε όμως ότι η χρόνια παθογένεια ήρθε και κούμπωσε εδώ με το μετά και τις διαδικασίες συγκάλυψης. Και το κρίσιμο ερώτημα εδώ, γι' αυτό σας ρώτησα 14 μήνες μετά. Ναι. Γιατί κοιτάξτε, αν δεν έχει συμβεί ξεμπάζωμα-μπάζωμα, τι πιο απλό λοιπόν να βγεις και να πεις εγώ, ο Γιώργος Σαχίνης, έδωσα την εντολή διαμόρφωσης του χώρου. Γιατί να μην το πεις? Τι έχεις να χάσεις? Έτσι. Το ερώτημα είναι. Μάλιστα. Το ερώτημα είναι, τι ακριβώς λοιπόν θες να κρύψεις? Αυτό είναι το κρίσιμο ερώτημα. Λοιπόν, ναι, στη διαφθορά όμως, γι' αυτό είπα για το μοτίβο, και καλά κάνετε που επικεντρώνετε στον μπάζωμα και το ξεμπάζωμα, αλλά στη διαφθορά, εμάς που μας κατηγορούν ως συνωμοσιολόγους, έχουμε κάποιους συνωμότες οι οποίοι μαζί προστατεύουν τα συμφέροντα και τα κέρδη τους. Και προφανώς υπάρχει φυγή ηθείως και κόρακας κοράκου μάτι δεν βγάζει. Είναι αρκετά εμφανή πλέον για εμάς που ξέρουμε τις λεπτομέρειες. Αλλά ως μοτίβο απλώνεται πολύ μακριά. Μάλιστα. Δηλαδή και με την παρούσα κυβέρνηση, όλη στάση, και να σου πω, να το φέρω μέχρι και την Ολομέλεια για την πρόταση δυσπιστίας, έτσι. Αυτή η αλαζονία. Με τα χειροκροτήματα, με όλη αυτή την στάση ότι εμείς και κανένας άλλος και δεν μας κουνάει κανείς από τη θέση μας. Φτάνει πια αυτός ο νεποτισμός και η πελατοκρατία, γιατί ακόμα και η έκρηξη και τα. Δεν θέλω να γίνω να αποδώσω από τώρα συγκεκριμένες κατηγορίες. Ακόμα και αν δεν σχετίζεται με την κυβέρνηση, οτιδήποτε είναι μια αποτυχία της κυβέρνησης να αποτρέψει κάτι τέτοιο. Που επίσης είναι πολύ σημαντικό και φυσικά έχει οικονομικές, πολιτικές και νομικές συνέπειες, τις οποίες η κυβέρνηση με κάθε τρόπο ήθελε να αποτάξει. Ένα χρόνο μετά, δυστυχώς, βρισκόμαστε ακόμα σε αρκετά πρώιμο σημείο σε σχέση με αυτό που θα μπορούσαμε να είμαστε, λόγω όλης αυτής της τάσης. Αλλά η αλήθεια πάντα νικάει στο τέλος, και να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και για τη φιλοξενία σας και που επιμένετε τόσο στο θέμα και με τις εκπομπές σας και ραδιοφωνικά και τηλεοπτικά. Γιατί κι ας είμαστε λίγοι, και στο δημοσιογραφικό κομμάτι και στο κομμάτι των ερευνών,
αυτή η χώρα έχει μια σπουδαία ιστορία για το πώς νίκησαν τους πολλούς. Και κάποια στιγμή νομίζω ότι το βιβλίο αυτό το τεράστιο που είναι όλο αυτό το thriller πραγματικά, ψυχολογικό, οικονομικό, από όλες τις απόψεις, θα έχει ένα αίσιο τέλος και θα... θα αποκαλυφθούν όλα. Πάντως, κυρία Τσαγκλή, αποχαιρετώντας σας σήμερα και θα τα ξαναπούμε, είναι βέβαιο αυτό. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι, προστίθεστε στον Γκρίκο, δεν σας πάει καλά όλα τα άλλα, της πολιτικής αντιπαράθεσης, μικροπολιτικής, μικροκομματικής, της ψηφοθυρίας, ένθεν κακήθεν. Αυτό που δεν σας πάει κάτω με τίποτα είναι το χειροκρότημα. Αυτό έχω καταλάβει. Επειδή το ανέφερα, ήταν να σας πω, επειδή παρευρέθηκα και στο θεωρείο όταν έγινε αυτή η τελευταία ολομέλεια, αρρώστησα μετά. Δηλαδή πρώτα αρρώστησα ψυχικά και μετά και σωματικά. Ναι, γιατί είναι αυτή η αλαζονία και την έμεση θέση που μετά έρχεται η τύσης, για αρχή η άτη υπάρχει η αλαζονία. Δηλαδή τα έλεγαν και οι αρχαίοι μόνο πρόγονοι, αυτό το και να κάνεις το κακό και να είσαι υπερήφανος γι' αυτό, είναι άσχημο. Δηλαδή το θέτω και πολύ λιτά, δεν θέλω να επεκταθώ άλλο, αλλά ναι, μέσα μου δυστυχώς με μαυρίζει. Κυρία Τσαγκλή, σας ευχαριστώ πολύ. Καλή σας ημέρα από το Ηράκλειο. Να είστε καλά. Καλημέρα. Γεια σας.